κάνω κάτι. Έχω φύγει βολίδα. Έχω φύγει βολίδα. Για μαζευτείτε, για μαζευτείτε. Δεν πιστεύω να δείτε τίποτα. Θα ξεκινήσω Απαγορευτικό. από ένα κεφτεδάκι. Τότε είδατε. Άμα μου τα λες αυτά. Πριν σου πει. Να σου πω, θες να κάνουμε ότι είμαστε σε ένα μαγαζάκι και ήρθαμε να παρακολουθήσουμε το πρόγραμμα. Να με. Κατερίνα, σήκω πάνω να μας πεις ένα τραγούδι, παιδί μου. Γιατί εγώ είμαι του μαγαζιού πρόγραμμα. Εσύ είσαι του Το παιδί μαγαζιού. τι θα κάνει, θα μασάει από δίπλα. Δεν είμαστε Εμείς ήρθαμε να παρακολουθήσουμε το πρόγραμμα, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές. Καλοί μας φίλοι. Το μεζοτοπολείο. Καραμπαγκλάν. Είμαστε μεσοβδόμαδα. Αμέ. Δεν θέλουμε έτσι λίγο να κάνουμε μια αλλαγή. Βεβαίως. Λοιπόν, Μισό λεπτό. Απλά ήρθαμε στο μαγαζί που